να βάλει την πόλη μας, την Τρίπολη, στο παγκόσμιο χάρτη των TED. Ο νους είναι το παν. Αυτό που σκέφτεσαι, αυτό γίνεσαι. Βούδας. Μπορούμε να διατηρηθούμε νέοι με το να κάνουμε training στον εγκέφαλο, με το διαβάζουμε και με το σώμα μας. If we're going to survive and indeed thrive in this world against these challenges, we're going to need to be able to analyze and empathize with our information so we can make the best decisions possible. Σίγουρα ένα μεγάλο ποσοστό έχει σχέση με την επαφή και γενικότερα με ό,τι έχει να κάνει με το άγγιγμα, όλα τα ερεθίσματα. Και σε δεύτερη μοίρα έρχεται το κομμάτι του κόσμου, τα μάτια κτλ. Δηλαδή, σίγουρα θα μπορούσαμε να χορέψουμε και με κλειστά τα μάτια. Δεν χρειάζεται να είσαι ούτε ο πιο έξυπνος, ούτε ο πιο ικανός. Γενικά δεν χρειάζεται να είσαι ο καλύτερος. Οι άνθρωποι που έχουν drive γενικά έχουν μεγάλη διάρκεια και την απαιτούμενη ενέργεια να πετύχουν το στόχο τους όσο καιρό και να χρειαστεί. Για μένα το σημαντικότερο είναι να θες να πετύχεις. Θα μιλήσουμε λοιπόν για το πώς ο νους γεννάει τη σκέψη, πώς η σκέψη γεννάει το συναίσθημα και πώς μέσα από αυτά τα δύο γεννιέται και χτίζεται η πίστη. Ο νους ενός χορευτή, χορεύτριας, χορογράφου, δασκάλου, χορού συνεχίζει να ασκείται όπως ασκεί το σώμα του και να δημιουργεί για την ψυχή του αλλά και για εσάς. Για το κοινό. Αν δεν τα παρατάς και αν κάθε μέρα κάνεις ένα μικρό βήμα προς τα εκεί που θες να πας στη ζωή σου, κάποια στιγμή η ζωή θα στο φέρει. Αντί να φοβάσαι λοιπόν το αναπάντεχο, πάρε το θάρρος με ελεύθερο και καθαρό νου και τόλμησέ το. Αυτός που ασχολείται με την ψευδαίσθηση. Οπότε όσα και να δείξουνε, πιστεύω ότι υπάρχουν μυαλά που σκέφτονται και βγάζουν συνέχεια καινούρια. Και καλύτερα που τα δείχνουν, γιατί ό,τι δείχνουν είναι τα παλιά. Οπότε αυτό σε αναγκάζει και προχωράς. You take every single item apart from the general overview, from the general nous, the yacht, and you put them away, they are still a masterpiece themselves. Ο ανθρώπινος νους μπορεί να αναγνωρίσει μέχρι 1.500 ανθρώπους. Τόσους σηκώνουν τα γίγα του σκληρού δίσκου που λέγεται νους. Προσπαθώ και ονειρεύομαι έναν κόσμο που αυτό που παρουσιάζουμε και θεωρείται κάτι πρωτότυπο, κάποια μέρα να είναι κάτι αυτονόητο. Να φυλάξουμε το σήμερα στο νου μας, για να συναντιόμαστε μέσα στον λόγο μας το χρόνο και τη θύμηση, μέχρι να ανταμώσουμε ξανά το νου σας.